Μακ Πάπας, είσαι αλήθεια εσύ? Ναι, είμαι εγώ και να σου πω κάτι, Κώστα, να πεις στο Γιάννη. Εδώ είναι ο Γιάννης. Να πεις στο Γιάννη, ναι, ακούει ο Γιάννης ότι δεν αξίζει τίποτα. Αυτό έχω να πω εγώ. Γιατί τι συμβαίνει? Γιατί έφυγα λίγο, ξεχάσατε τι κάνουμε και τι λέμε. Εμείς τι ποτέ. Κατάλαβα δηλαδή κάτι βγαίνει και λέει ο Γιάννης ότι εντάξει ο Λένεν είναι και τόσο καλός. Ναι, είχες και στο χωριό σου καλύτερο τεστούρνο. Είχες καλύτερο και στο χωριό σου για την Premier League, άχρηστε. Έχει τα δίκαια του. Που θα πιάσεις εσύ στο στόμα σου το Λένεν Ντόνεβεν. Και ήξερα εγώ γιατί δεν εμφανίζομαι τόσο καιρό. Το είχα πάρει μυρωδιά. Τη σκατιάρης είσαι. Σκατιάρης ο κύριος Γιάννης. Ναι, ακριβώς όπως το λέω, δεν κατάλαβα δηλαδή. Δεν έχει κλείσει μεταγραφή και βγαίνει ο κύριος Τσαούσης να την υπονομεύσει. Δεν τρέχει λίγο. Που έχει έρθει 3 φορές, γιατί δεν τα παρατάει ο Λέντεν. Ο Λέντεν θα τα παρατήσει, Γιάννη Τσαούση. Δεν θα τα παρατήσει. Σε παρακαλώ Γιάννη. Σε παρακαλώ Γιάννη. Ακούω όλος ο κόσμος είπες. Το ξέρεις ότι με πήρε ο manager του Λέντον πριν από λίγο και μου το είπε αυτό που είπες? Όχι. Το ξέρεις αυτό? Όχι. Δεν τρέπεσαι λοιπόν λίγο? Η ομάδα πάει στο Μουντιάλ. Ο Λέντον προσπαθεί να βρει ομάδα να παίξει ποδόσφαιρο και εσύ βγαίνεις και λες εντάξει μωρέ, ας σταματήσει αυτά που κάνει. Δεν τράπηκες λίγο? Δεν είπα να σταματήσει, είπα ότι δεν είχε και τα πλέον πετυχημένα περάσματα από την Ευρώπη μέχρι στιγμής. Σε παρακαλώ πάρα πολύ που θα πεις εσύ για το Λέντον. Μακ, να ρωτήσω κάτι. Να ρωτήσω κάτι. Εσύ Κώστα να ρωτήσω ό,τι θέλεις. Ήταν ένα ισχυρό δέλεαρ για τον Λάντον η παρουσία του Φιλ Νέβιλ στην Everton ώστε να πάει εκεί? Φυσικά και υπήρχε. Φυσικά και υπήρχε Κώστα μου. Ναι. Φυσικά και υπήρχε. Και ο Σιλβέντη Στέν ήταν μεγάλο τέτοιο. Δεν κατάλαβα δηλαδή. Ο Γιακούμπου. Δεν μιλάει όμως. Μια που λέμε για μεγάλο τέτοιο, ο Γιακούμπου. Φυσικά και υπήρχε. Ναι. Φυσικά. Και υπήρχε φυσικά και υπήρχε και. Ναι. Ο Γιαννάκης δεν μιλάει όμως τώρα, έτσι. Δεν μιλάει τώρα, τον έχεις ρουμπώσει λίγο και έχει στεναχωρηθεί τώρα, έχει κατεβάσει τα αυτάκια και είναι στη γωνία. Ναι. What are you fucking afraid? Come on. Ναι, ας ρίξουμε λίγο τους τόνους όμως. Σε παρακαλώ πάρα πολύ Κώστα. Όλος ο κόσμος άκουσε τι είπε ο Γιάννης Τσαούσης για το Λέντον. Ναι. Όταν ο Λέντον όμως οδηγούσε μόνος του την ομάδα για το 2-2 με την Ιταλία, ο Γιάννης ο Τσαούσης ήταν καλός, έτσι. Έλεγε τα καλύτερα. Έτσι, Γιάννη. Μα εγώ δεν μιλάω, γιατί δεν έχω να πω τίποτα. Ακριβώς δεν έχεις να πεις τίποτα και ούτε θα ξαναπιάσεις το στόμα σου την Team USA. Εσύ ειδικά. Έτσι. Κανένα παίκτη της, εντάξει. Έτσι. Νομίζω ότι η τιμωρία θα επέλθει το καλοκαίρι στο Μουντιάλ αν ανταμώσουν οι δρόμοι μας με τη USA. Εγώ νομίζω ότι έχω το Λάντον του στο στόμα μου αυτή τη στιγμή και δεν μπορώ να πω κάτι. Κανονικά. Καταλαβαίνεις πόσο βρέθηκα σε άσχημη θέση εγώ, Γιάννη, μετά από τόσα χρόνια συνεργασία που με παίρνει ο manager του Λέντον και μου λέει ωραίους φίλους έχεις, Μακ. Του λέω τι έγινε εσύ, Τζάνι, το είναι και αυτό. Του λέω τι έγινε εσύ. Μου λέει, ξέρεις ότι οι δικοί σου έχουν βγει τώρα και λένε για το Λέντον ότι δεν είναι και ότι δεν κάνει και τέτοια. Εντάξει, Μακ λένε τα άσχημα νέα ταξιδεύουν γρηγορότερα από καλά, δυστυχώς. Ναι, το είπες Γιάννη? Το είπα, δεν το. Το είπες Γιάννη? Αλίμονο, πώς να το αρνηθώ. Ναι. Και με παίρνει αυτός λοιπόν και με κάνει εμένα ρόμπα. Ήμουνα με την αδερφή μου τη Θοδωρά, τρώγαμε με την οικογένειά μου. Και εγώ λέω, κοιτάξτε, το βάζω ανοιχτή ακρόαση εγώ. Καλώς μην πω κι εγώ, είμαι κι εγώ. Να. Και λέω, ακούστε τώρα τι που με το Λέντον και την Ελλάδα τι έχω κάνει εγώ τώρα. Και αρχίζει και με βρίζει μπροστά στην οικογένειά μου. Και μου λέει, God damn it, motherfucker, what kind of friends do you have, man? Come on. Το ηθικό δίδαγμα είναι ότι δεν βάζουμε ποτέ σε ανοιχτή ακρόαση τηλέφωνο από το μάναζερ του Λάντον Ντόνοβαν. Τελικά έτσι είναι το ηθικό μήνυμα. Όχι, Κώστα μου, δεν είναι αυτό. Δεν είναι αυτό. Όχι, το ηθικό δίδαγμα, Κώστα μου, είναι ότι ποτέ δεν εμπιστευόμαστε το Γιάννη Τσαούση. Αυτή η αλήθεια. Σωστά, Μακ. Πολύ σωστά. Κάποιος φίλος βέβαια λέει εδώ πέρα ότι η Team USA μάλλον με βίσμα έφτασε μέχρι το Μουντιάλ. Καθώς ο Παναμάς ήταν μακράν καλύτερος και τους γλέντισε και με 2-1 στο ένα παιχνίδι. Ναι, να του πεις του ανθρώπου ότι με βίσμα έφτασε το δικό του το μήνυμα εδώ πέρα. Εντάξει. Ναι. Άντε γιατί ως εδώ είμαι να πούμε σήμερα. Όχι, έχεις τα δίκια σου. Μακ, να σου ρωτήσω κάτι. Δεν μπορώ εγώ να είμαι στην Αστόρια να τρώω για μιστά με την αδερφή μου τη Θοδώρα και όλη μου το οικογένεια και να έρχεται τώρα και ξέρεις τι, και είχα την καλομήρα στο τηλέφωνο και λέγαμε τα δικά μας και τέτοια
και να έχω ξαφνικά να μου λέτε διάφορα για το Landon. Μακ, μια που είπες τη λέξη καλομήρα και γεμιστά, έτσι συνειρμικά τελείως, και επειδή το έχουν στείλει διάφοροι φίλοι πολλές μέρες. Ναι. Έχεις γνωρίσει προσωπικά τον κύριο Κοζόνη? Φυσικά και εγώ, φυσικά και υπήρχε ο κύριος Κοζόνη, φυσικά και υπήρχε. Ποια είναι η γνώμη σου για τον κύριο Κοζόνη? Ρωτάνε εδώ πέρα φίλοι. Είναι πάρα πολύ καλός ο κύριος Κοζόνης. Ναι. Δεν καταλαβαίνω γιατί η Ελλάδα είναι τόσο δύσκολο να κάνει ο κύριος Κοζόνης. Ο κύριος Κοζόνης φυσικά και υπήρχε. Ναι. Υπάρχει ακόμα όμως το... Και φυσικά και υπήρχε. Ναι. Δεν κατάλαβα δηλαδή. Είναι τόσο οικονομικός, έτσι, γίγαντας, Φυσικά και υπήρχε, έτσι. Κώστα μου, φυσικά και υπήρχε. Γιατί όμως ξαφνικά όλοι γυρίσατε εναντίον της Αμερικής, μία με τον Κοζόνη, μία με τον Γιάννη, να σου πω, δηλαδή, λυπάμαι που είμαστε στον αέρα αυτή τη στιγμή, I'm really sorry man, αλλά με έχει στεναχωρήσει πάρα πολύ. Πάρα πολύ με έχει στεναχωρήσει. Τον έχει στεναχωρήσει. Πάρα πολύ. Εγώ σε έχω στεναχωρήσει ποτέ τόσο πολύ, Γιάννη? Μίλησα ποτέ στον αέρα για εκείνο το βράδυ με το σκύλο τις δύο Βουλγάρες και τους δύο μαύρους? Μίλησα ποτέ? Η αλήθεια είναι πως όχι. Και κακώς δεν έχεις μιλήσει, Μακ. Δηλαδή η αλήθεια πρέπει... έχω αξιοπρέπεια, Κώστα μου. Είσαι ο μοναδικός που έχει από αυτούς που μιλάμε τώρα εδώ. Φυσικά και υπήρχε. Να σου πω, ο σκύλος τι ράτσα ήτανε? Ορίστε. Μην πεις, τι ράτσα? Ήταν όχι, γιατί να πω, εσύ όταν είπες τα κουβέντες για το Landon ήταν καλά? Ήταν μολοσσός. Ήταν ένα κανείς και ένα Λάμπραντορ. Μάλιστα. Πολύ κίνκι αυτό ακούγεται. Ναι, ξέρεις εσύ πολύ καλά άμα δεν ήταν κίνκι Γιάννη Τσαούσιο, εντάξει? Μακ, θα χαρούμε μια μέρα. Ξέρεις πολύ καλά εσύ Γιάννη άμα το είχες αλείψει το κανείς με βαζελίνη και πού το έβαζες, εντάξει? Ξέρεις πολύ καλά αν το Λάμπραντορ το είχες αλείψει με ηλιέλαιο σο και το τι το έκανες μέσα στη φριτέζα που φυστικό βούτυρο ήταν, Μακ. Ναι, αυτό ξέρεις πολύ καλά. Όπως είναι το αγόρι το σκυλάκι το κανείς, ποιος το έκλεψε κανείς, έτσι? Ακριβώς, το αγόρι με το τζιν με έχει φέρει στο αμήν επίσης. Μάλιστα. Λοιπόν, Μακ, θα χαρούμε μια μέρα να σε ακούσουμε έτσι που θα είσαι λιγότερο συστηματικά φορτισμένος και θα έχεις ακούσει λιγότερα ξεχεστήρια από το μάνατζερ του Landon Donovan. Να είστε καλά, παιδιά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέμβαση. Να είστε καλά, Κώστα, μάλλον. Να είστε καλά, Κώστα. Χαρήκαμε πολύ που σε ακούσαμε έτσι μετά από πολύ καιρό και ελπίζουμε να μην κάνουμε τόσο καιρό να σε ακούσουμε. God bless you. God bless Landon Donovan. Να είστε καλά, Κώστα. Και remember, Άλαμο. Να είστε καλά, Κώστα. Σε ευχαριστούμε, Μακ. Να είστε καλά, Κώστα. Καλό βράδυ.